Το γεγονός ότι τον καιρό του lockdown στο οικοσύστημα της Κύπρου δεν υπήρχε clear definition τι είναι μια startup επιχείρηση, εμάς μας λίγο σε βαθιά. Από την άποψη ότι ό,τι πλάνο και να έβγαζε το Υπουργείο, τα requirements που υπήρχαν δεν μας βάζανε πουθενά μέσα, άρα δεν μπορούσαμε να ζητήσουμε ούτε βοήθεια, ούτε support από τις δημόσιες υπηρεσίες. Η μεγάλη πληγή για μας ήταν ότι είχαμε σίγουρους επενδυτές να επενδύσουν, οι οποίοι κάνανε back down τελευταία στιγμή. Είχαμε πλέον υπαλλήλους, είχαμε τους μισθούς μας, είχαμε, όπως είπες, πλάνα για παραγωγή. Σταματήσαν όλα. Όμως αυτό που λέμε ότι υπάρχουν άτομα που έρχονται και σε υποστηρίζουν, σε εκείνους που βασιστήκαμε υπήρχαν 2-3 άτομα τα οποία, αν και ήταν αβέβαιο το μέλλον της οικονομίας, ήρθαν και μας βοηθήσανε. Δεν τους ξεχνάς ποτέ. Είναι εκείνοι οι επενδυτές που επενδύσαν και στην πρώτη και στη δεύτερη και στην τρίτη μας εταιρεία. Πλέον είναι μέλη της οικογένειάς μας. Άρα είναι πολύ σημαντικό οι ανθρώπινες σχέσεις και αξίες να είναι aligned με την επιχειρηματικότητα που μπορεί να διέπεις.